Το Συνόφι Τρίο δημιουργήθηκε στην Κωνσταντινούπολη τέλη του 2014. Σε ένα υπόγειο μπαρ που παραπέμπει λίγο στους παλιούς Τεκέδες, που παίζονταν η μουσική του Καφέ Αμάν, τα ρεμπέτικα, που με έναν τρόπο, ας πούμε, είναι μέρος του ρεπερτορίου μας. Το όνομα το επιλέξαμε γιατί η Συνάφη είναι μία ομάδα ανθρώπων που κάνουν την ίδια δουλειά. Κάνουν μια κοινή δραστηριότητα. Έτσι λοιπόν μας άρεσε και το νόημα αυτό και η ερμηνεία δηλαδή, και επίσης είναι ευάκουστο και εύκολο να το προφέρουν και οι Τούρκοι. Ξεκινήσαμε από το μπαρ και σιγά σιγά άρχισαμε να παίζουμε σε μηχανέδες, σιγά σιγά και σε συναυλιακούς χώρους, πιο ακουστικό το πρόγραμμα. Και αυτό που έχει ενδιαφέρον ίσως να πούμε είναι ότι με έναν τρόπο προσαρμόζουμε τον ήχο μας ανάλογα με το χώρο. Κάπως τυχαία προέκυψε, η αλήθεια είναι αυτή. Και μετά έγινε επιλογή. Και μετά είδαμε ότι μας αρέσει αυτό το πράγμα που κάνουμε. Δηλαδή, και σαν προσωπικότητες η καθεμία και σαν σχήμα, νιώσαμε ότι δένουμε. Ότι μπορούμε δηλαδή έτσι κάπως να συνεννοηθούμε μουσικά. Και μετά ξέρεις, αρχίσαμε να μελετάμε μαζί τα ίδια πράγματα, λίγο το ρεπερτόριο μας άρεσε. Δουλέψαμε και πολύ, κοινή αισθητική, οπότε κάπως έτσι ήρθε. Το θέμα του δίσκου είναι η γυναίκα. Μιλάμε για τη γυναίκα της Ανατολίας, βασικά σε διάφορους ρόλους. Και οι γλώσσες, ας πούμε, που έχουμε επιλέξει στο ρεπερτόριο είναι αζέρικα, έχει τουρκικά, έχει ελληνικά, συριακά, αρμένικα, κούρδικα. Ο λόγος που επιλέξαμε τόσες πολλές κουλτούρες για να εκφράσουμε τη γυναίκα μέσα από τη μουσική μας είναι πρώτα απ' όλα γιατί ο τόπος στον οποίο φτιάχτηκε το σχήμα μας έχει αυτή την αίσθηση της πολυπολιτισμικότητας, είναι ο κανόνας, οπότε έχει ένα νόημα, και επίσης προσεγγίζουμε και τη γλώσσα ως μουσική. Δηλαδή κάθε γλώσσα έχει τη δική της μουσική, το δικό της ρυθμό και είχε ένα έξτρα ενδιαφέρον και στην προσέγγιση του, καλλιτεχνικά και μουσικά. Κάποια στιγμή όταν ψάχναμε για όνομα για αυτό το δίσκο, πέσαμε πάνω σε μία από τις εκδοχές του μύθου της Ιχούς. Εμπνευστήκαμε από αυτήν την εκδοχή και τη συνδέσαμε με τον τρόπο που όλα αυτά τα κομμάτια τα οποία θα παίξουμε στο δίσκο, παίξαμε στο δίσκο, είναι κομμάτια ανωνύμων συνθετών, είναι αυτό από το παραδοσιακό, ας πούμε, ρεπερτόριο. Πώς αυτά τα κομμάτια έχουν φτάσει έτσι σαν απόϊχος κάποιου σήματος ιστορικά και ήρθανε τέλος πάντων μέχρι εδώ, και πώς εμείς αυτό το πράγμα θα το ερμηνεύουμε στο τώρα μας, ας πούμε, σε αυτό το περιβάλλον που ζούμε, με αυτές τις συγκεκριμένες προσλαμβάνσεις που έχουμε κάθε μία ξεχωριστά και όλες μαζί σαν γκρουπ. Αυτό.
Τα σχέδια και οι προσδοκίες για το συνάφη δεν είναι σαφή. Θα ήθελα να κινηθούμε προς μια κατεύθυνση η οποία να έχει μέσα και την καινούργια σύνθεση, την πρωτότυπη σύνθεση και κάπως το πείραγμα των πραγμάτων. Δηλαδή, να ξανααντιμετωπίσουμε ή να αντιμετωπίσουμε με διαφορετικό τρόπο ένα υλικό, μουσικό, το οποίο δημιουργήθηκε κάποια στιγμή στο παρελθόν, αλλά εμείς είμαστε αυτοί τώρα που το διαπραγματευόμαστε. Που αυτό έχει μια διαργασία μας. Δηλαδή, έχει μια προσδοκία για κάτι καινούργιο. Θεωρώ ότι το συνάφη είναι σε μια διαρκή διεργασία. Έχουμε μια κοινή μαγιά, που αυτή είναι η αισθητική και η λαχτάρα μας, να το πω, η αίσθηση μας του να θέλουμε να εξελιχθούμε. Εξελισσόμαστε και προσωπικά και μαζί. Υπάρχει μια συνδιαμόρφωση, μια συνδιαλλαγή, ας το πούμε, σε αυτό. Και νομίζω όσο περνάει ο καιρός και όσο εξελισσόμαστε και προσωπικά, αυτό θα συμβαίνει και ως group. Αν ακούσει κάποιος από την αρχή μέχρι το τέλος το δίσκο, θα δει πέρα από τα διαφορετικά, από τις διαφορετικές περιοχές, από τις διαφορετικές γλώσσες, από το οργανολόγιο ή από τους guests που έχουν έρθει και μας κάνουν να παίξουν, θα δει ότι προς το τέλος του δίσκου έχουμε προσπαθήσει να κάνουμε κάποια πράγματα που πολύ αυθόρμητα βγήκανε. Στο δίσκο μας είχαμε την τιμή να συνεργαστούμε με εξαίρετους μουσικούς και φίλους. Μουσικούς από Ελλάδα και Τουρκία. Ο Παντελής ο Στόικος έπαιξε τρομπέτα, ο Αλέξανδρος Οριζόπουλος νταούλι, η Εύη Κανέλου ρεκ, ο Χρήστος ο Ψωμιάδης πολιτική λύρα και ο Απόστολος ο Σιδέρης κοντραμπάσο. Από Τουρκία ο Νουρ Ουρ έπαιξε καμπά και μανέ και σε όλο το δίσκο κρουστά έπαιξε ο Σακίρ Ουιγκάν, ο Ζαν Ουιγκάν. Από την πόρτα σου περνώ φροσόρινα μου. Από την πόρτα σου περνώ φροσόρινα μου. Άιντε τη βρίσκω κλειδωμένα, ρίνα κουκούλα ζούδα μου. Άιντε τη βρίσκω κλειδωμένα, ρίνα παπάδι μούδα μου. Κι από τον τοίχο ρίχτηκα φροσόρινα μου. Κι από τον τοίχο ρίχτηκα φροσόρινα